Το podcast που ακολουθεί ηχογραφήθηκε στο πλαίσιο του έργου Μεταξουργώντας, που οργανώθηκε από τη συλλογικότητα Communitism τον Μάρτιο του 2026 και υλοποιήθηκε υπό την αιγίδα της Διεύθυνσης Νεότερης Πολιτιστικής Κληρονομιάς του Υπουργείου Πολιτισμού. Η ηχογράφηση προέκυψε μέσα από το εργαστήριο Συλλογικές Αναγνώσεις Μνήμες μιας γειτονιάς, το οποίο υλοποιήθηκε από την ομάδα Poly Spinners, που αποτελείται από την αρχιτέκτονα Βασιλική Σιμαντηράκη και την πολεοδόμο Άννα Μάνιου, σε συνεργασία με την αρχαιολόγο Ναυσικά Στεφανίδου. Στόχος του εργαστηρίου ήταν η ανάδειξη της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς του Μεταξουργείου, μέσα από μια γνωριμία με το παρελθόν, το παρόν και τις πιθανές εκδοχές του μέλλοντος της γειτονιάς, αξιοποιώντας αρχαιακά τεκμήρια, μαρτυρίες αλλά και αναφορές από τον κινηματογράφο, τη μουσική και τη λογοτεχνία. Το εργαστήριο οργανώθηκε σε 3 συναντήσεις. Αυτές περιλάμβαναν την γνωριμία με την ιστορία της περιοχής του Μεταξουργείου και την πολιτιστική του χαρτογράφηση. Ενώ σταθήκαμε στη σημασία του ηχοτοπίου μιας γειτονιάς ως εργαλείο κατανόησης και ερμηνείας της. Παράλληλα, προέκυψαν συζητήσεις γύρω από τα προσωπικά βιώματα των συμμετεχόντων και των συμμετεχουσών, αλλά και ανταλλαγή σκέψεων για τις έντονες κοινωνικές και χωρικές αντιφάσεις, τις μεταβολές και τη διαχρονική εξέλιξη του Μεταξουργείου. Αποσπάσματα από αυτές τις συζητήσεις, καθώς και από τις συλλογικές αναγνώσεις αρχαιακού υλικού, ηχογραφήθηκαν και συνθέτουν το ηχητικό ντοκιμαντέρ που θα ακούσετε. Θα θέλαμε να σημειώσουμε ότι οι απόψεις που ακούγονται βασίζονται σε προσωπικές εμπειρίες και ερμηνείες των συμμετεχόντων. Τα ιστορικά στοιχεία που παρουσιάζονται στην αφήγηση στηρίζονται σε βιβλιογραφία και τεκμηριωμένες πηγές. Ας προσδιορίσουμε την περιοχή του Μεταξουργείου γεωγραφικά. Βρίσκεται στο νοτιοδυτικό τμήμα του κέντρου της Αθήνας, σε μικρή απόσταση από τις 2 κεντρικές πλατείες της πόλης, την Ομόνοια και το Σύνταγμα. Σύμφωνα με το Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο του Δήμου Αθηναίων του 1988, η περιοχή ορίζεται από τις οδούς Δελιγιάννη και Δελιγιώργη έως την οδό Θερμοπυλών, ενώ νοτιότερα εκτείνεται η περιοχή του Κεραμικού. Υπάρχει κάτι το οποίο ονομάζεται αίσθηση του τόπου. Κάθε μία περιοχή, κάθε ένα σημείο οποιασδήποτε πόλης έχει μικρά στοιχεία τα οποία κάνουν να έχει μια ταυτότητα, με πολύ απλά λόγια. Το Μεταξουργείο έχει μια ταυτότητα η οποία είναι πάρα πολύ δυνατή, πάρα πολύ ζωντανή και με κάποιο τρόπο δημιουργεί εικόνες ακόμη και σε αυτούς που δεν έχουν επισκεφτεί την περιοχή πάρα πολλές φορές. Ξέρεις τι είναι το Μεταξουργείο πριν πας. Το νότιο τμήμα της περιοχής συνδέεται ήδη με την αρχαία ιστορία της πόλης. Εκεί βρισκόταν το δημόσιο σήμα, ο χώρος όπου θαύονταν οι επιφανείς πολιτικοί άνδρες της Αθήνας και οι πεσόντες των Αθηναϊκών πολέμων. Έτσι, η σύγχρονη γειτονιά του Μεταξουργείου βρίσκεται πάνω σε ένα έδαφος που συνδέει την αρχαία μνήμη με την νεότερη αστική ιστορία. Η ιστορία της περιοχής ξεκινά σε μια Αθήνα που δεν θυμίζει σχεδόν σε τίποτα τη σημερινή. Στα μέσα του 19ου αιώνα, η περιοχή ήταν ακόμα αεροκατοικημένη, γεμάτη από χωράφια με αμπέλια και σικές. Μάλιστα, η έκταση αυτή ήταν γνωστή με το υποτιμητικό όνομα Χεζολίθαρο. Στα πρώτα χρόνια του ελληνικού κράτους, όταν η Αθήνα αναζητούσε την ταυτότητα της νέας πρωτεύουσας, η περιοχή βρέθηκε για λίγο στο επίκεντρο μεγάλων προσδοκιών. Οι γνωστοί αρχιτέκτονες Σταμάτης Κλεάνθης και Έντουαρτ Σάουμπερτ είχαν προτείνει στο πρώτο σχέδιο της πόλης την ανέγερση των ανακτόρων του βασιλιά Όθωνα κοντά στη σημερινή Ομόνοια. Προβλέποντας έτσι την ανάπτυξη μιας βασιλικής συνοικίας, ο πρίγκιπας Γεώργιος Κατακουζινός ξεκίνησε την κατασκευή ενός μεγαλοπρεπούς συγκροτήματος σε σχέδιο του αρχιτέκτονα Χάνσεν, το οποίο προοριζόταν για κατοικίες και καταστήματα. Όταν όμως η ιστορία πήρε διαφορετική τροπή και η τελική απόφαση για την τοποθέτηση των ανακτόρων μεταφέρθηκε στο Σύνταγμα, το κτίριο του Κατακουζινού έμεινε ημιτελές. Το 1855, το κτίριο αυτό απέκτησε έναν εντελώς διαφορετικό ρόλο. Μετατράπηκε στο πρώτο ατμοκίνητο εργοστάσιο μεταξουργίας στην Ελλάδα από την εταιρεία του Δουρούτη. Από αυτό το εργοστάσιο πήρε τελικά το όνομά της και ολόκληρη συνοικία. Το εργοστάσιο απασχολούσε περισσότερους από 200 εργαζομένους και αποτέλεσε έναν από τους πρώτους πυρήνες βιομηχανικής δραστηριότητας της Αθήνας. Γύρω του άρχισαν να εμφανίζονται τα πρώτα μικρά εργατικά σπίτια, δημιουργώντας σταδιακά ένα νέο τύπο αστικής γειτονιάς.
Η βιομηχανική φυσιογνωμία της περιοχής εδραιώνεται και αργότερα, το 1859, όταν ιδρύθηκε λίγο νοτιότερα του μεταξουργείου το εργοστάσιο παραγωγής φωτοαερίου της Αθήνας, το σημερινό Γκάζι. Έτσι γεννήθηκε μια εργατική συνοικία. Αν και αρχικά η περιοχή δεν περιλαμβανόταν στο πολεοδομικό σχέδιο της πόλης, η ταχεία αύξηση του πληθυσμού λόγω της εσωτερικής μετανάστευσης μεταξύ του 1875 και 1885 οδήγησε στην ενσωμάτωσή της στον αστικό ιστό. Οι νέοι κάτοικοι ήταν κυρίως άνθρωποι που έφταναν από την Ύπαιθρο και μικρές επαρχιακές πόλεις. Ήταν τεχνίτες, μικροεπαγγελματίες και βιοτέχνες, κυρίως από την Πελοπόννησο αλλά και από νησιά, που εγκαταστάθηκαν στην περιοχή, δημιουργώντας μια έντονα λαϊκή και εργατική γειτονιά. Όμως, παρά το λαϊκό χαρακτήρα της, η περιοχή παρουσίαζε μια ενδιαφέρουσα κοινωνική αντίθεση. Ένα νοητό όριο ήταν η Ιερά Οδός, όπου από τη μία πλευρά υπήρχαν μεγάλα μέγαρα και κατά το μήκος της οδού Πειραιώς, ενώ από την άλλη πλευρά, στους γυροδρόμους δηλαδή από την πλευρά του μεταξουργείου, λειτουργούσαν εργαστήρια, ξυλουργεία, σιδηρουργεία, μεγάλα αμαξοποιεία και γενικότερα μικρότερες βιοτεχνίες. Γύρω από το εργοστάσιο φωτοαερίου διαμορφώθηκε σταδιακά το γκαζοχώρι. Έτσι ονομαζόταν η γειτονιά που δημιουργήθηκε, αρχικά για τη στέγαση των εργαζομένων του εργοστασίου. Η περιοχή αυτή είχε χαρακτηριστεί ως η πρώτη εργατική συνοικία της Αθήνας. Παρά τις δυσκολίες διαβίωσης, η γειτονιά είχε έντονη κοινωνική ζωή. Παράλληλα με τη βιομηχανική και λαϊκή της ταυτότητα, η περιοχή ανέπτυξε και έντονη πολιτιστική δραστηριότητα. Στο Μεσοπόλεμο, το μεταξουργείο μετατράπηκε σε μία από τις σημαντικότερες θεατρικές γειτονιές της Αθήνας. Εκεί λειτουργούσαν θεατρικές σκηνές μεγάλης απήχησης, όπως το γνωστό Περοκέ, αλλά και αρκετοί κινηματογράφοι όπως το Καρκουρσάλ, ο Κεραμικός, το Λαΐς, το Περουζέ. Οι πλατείες της γειτονιάς αποτελούσαν επίσης σημαντικούς χώρους κοινωνικής ζωής. Η Πλατεία Ελευθερίας, για παράδειγμα, λειτουργούσε ως συνοικιακό κέντρο με καταστήματα, καφενεία και χώρους διασκέδασης. Στη δεκαετία του 1930 διαμορφώθηκε εκ νέου με χώρους πρασίνου, ενώ δημιουργήθηκε ακόμη και πισίνα για τα παιδιά της συνοικίας. Παρόμοια ζωντάνια χαρακτήριζε και την Πλατεία Μεταξουργείου, τη σημερινή Πλατεία Καραϊσκάκη, ένα σημαντικό κυκλοφοριακό κόμβο γύρω από τον οποίο λειτουργούσαν ταβέρνες και καφενεία. Στα τραπεζάκια αυτά συναντιόντουσαν τόσο οι κάτοικοι της γειτονιάς, όσο και θεατές ή εργαζόμενοι των θεάτρων της περιοχής. Ταυτόχρονα όμως, η περιοχή απέκτησε και μία πιο σκοτεινή φήμη. Με αστυνομική διάταξη του 1894, αλλά ιδίως μετά το κλείσιμο της Τρούμπας το 1970, συγκεντρώθηκαν στην περιοχή πολλοί οίκοι ενοχής, γεγονός που συνέβαλε στην ταύτιση της συνοικίας με την πορνεία. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η περιοχή άρχισε να γνωρίζει σταδιακή παρακμή. Πολεοδομικές παρεμβάσεις, όπως η διάνοιξη της οδού Αχιλλέως, οδήγησαν σε κατεδαφίσεις κτηρίων, ενώ οι κάτοικοι αντιμετώπιζαν συχνά πλημμύρες και λήψη υποδομών. Μαζί με την έντονη δραστηριότητα των κόκκινων φαναριών, έχουμε σταδιακά και ξενοδοχεία αλλά και κέντρα που συνδέονταν με την νυχτερινή διασκέδαση, αλλά και άλλους χώρους που συνδέονταν γενικά με το χώρο του θεάματος. Σημειώθηκαν βέβαια και αρκετά σκηνικά παραβατικών συμπεριφορών. Το ίδιο διάστημα η περιοχή άρχισε να δέχεται και νέους πληθυσμούς. Από τις δεκαετίες του 1970 και του 1980 εγκαταστάθηκαν στον Γκάζι μουσουλμάνοι της Θράκης στο πλαίσιο κρατικών πολιτικών μετεγκατάστασης, ενώ υπήρχαν και κοινότητες Ρωμά. Η φυσιογνωμία της περιοχής άρχισε να μεταβάλλεται έντονα. Η παρακμή επιταχύνθηκε μετά το 1983. Όταν έκλεισε το εργοστάσιο φωτοαερίου. Λίγο αργότερα, το 1984, ο Δήμος Αθηναίων αποφάσισε τη μετατροπή του χώρου σε πολιτιστικό κέντρο, αναγνωρίζοντας έτσι την αξία του ως σημαντικού μνημείου βιομηχανικής αρχιτεκτονικής. Έκτοτε ξεκίνησε να λειτουργεί από το 2013 η Τεχνόπολη, όπως τη γνωρίζουμε σήμερα. Μιλώντας για βιομηχανική κληρονομιά αλλά και επανάχρηση, μπορούμε να αναφερθούμε στις διάφορες μεταγενέστερες χρήσεις που είχε το κτίριο του μεταξουργείου όταν έπαψε να λειτουργεί. Λειτουργήσε τόσο ως γυμνάσιο αρένων, αλλά ιδιαίτερα βασική ήταν η λειτουργία του ως κατοικίες προσφύγων μετά την ανταλλαγή πληθυσμών το 1922. Χωρίζεται το εργοστάσιο, οι πτερυγές του δηλαδή, γκρεμίζεται η παλιά καμινάδα και έτσι δημιουργούνται κάποιες διόρροφες κατοικίες, ώστε να καταφέρουν να νοικιαστούν και να στεγάσουν πληθυσμό. Η καλλιτεχνική ζωή της περιοχής ήταν πολύ έντονη. Υπήρχαν πολλά θέατρα και όσον αφορά το κτίριο του μεταξουργείου, γνωρίζουμε ότι μετατράπηκε τμήμα του σε αποθήκη από την Μαρίκα Κοτοπούλη, ώστε να το χρησιμοποιεί για το θέατρό της. Το κτίριο λειτουργούσε επίσης κατά τη διάρκεια της κατοχής ως φρουραρχείο του Ελλάς, ενώ μετά τον βομβαρδισμό το 1944 φιλοξένησε αρκετούς αστέγους. Τη δεκαετία του 1990, το κτίριο χρησιμοποιούταν εν μέρει για κατοικίες και εμπορικές δραστηριότητες. Όταν μεταβιβάστηκε αργότερα στο Δήμο Αθηναίων, περίπου 30
οικογένειες που κατοικούσαν εκεί εκδιώχθηκαν. Η καθυστέρηση στην ανακαίνιση συνέβαλε στην περαιτέρω εγκατάλειψη της περιοχής. Τελικά, μετά από χρόνια καθυστερήσεων, το κτίριο αποκαταστάθηκε και από το 2010 λειτουργεί ως πινακοθήκη του Δήμου Αθηναίων. Είναι μια παρέμβαση που άλλαξε αισθητά το αστικό τοπίο και ενίσχυσε τις τάσεις πολιστικής αναβάθμισης της περιοχής. Έτσι, από τις αρχές του 2000 αρχίζουμε και μιλάμε για αναβάθμιση, εξευγενισμό, αλλά και ιδιαίτερες κοινωνικές δυναμικές, οι οποίες κάποιες φορές συγκρούονται στην περιοχή. Από τις αρχές της δεκαετίας του 2000, το Μεταξουργείο και το Γκάζι βιώνουν έντονους χωρικούς και κοινωνικούς μετασχηματισμούς. Η αποκατάσταση του εργοστασίου φωτοαερίου και η δημιουργία του πολιστικού κέντρου της Τεχνόπολης, σε συνδυασμό με τη λειτουργία του σταθμού μετρό Κεραμικός από το 2006, προσέλκυσαν νέες δραστηριότητες αλλά και επισκέπτες. Η περιοχή μετατράπηκε σταδιακά σε σημαντικό κέντρο νυχτερινής διασκέδασης, με πλήθος μπαρ, θεάτρων και χώρων πολιτισμού. Ταυτόχρονα όμως, αυτή η διαδικασία συνοδεύτηκε από αύξηση των ενοικίων και εκτοπισμό παλαιότερων κατοίκων. Παράλληλα, εμφανίστηκαν και φαινόμενα παροικονομίας, όπως κυκλώματα παράνομης στάθμευσης ή πιέσεις προς ιδιοκτήτες ακινήτων για αλλαγή χρήσης των χώρων τους. Παρ' όλα αυτά, η ιστορικότητα της περιοχής, το ιδιαίτερο οικιστικό απόθεμα με νεοκλασικά και βιομηχανικά κτίρια, καθώς και η χαμηλή όρη δόμησης, συνεχίζουν να προσελκύουν νέους κατοίκους και δημιουργικούς επαγγελματίες. Το Μεταξουργείο παραμένει μια γειτονιά όπου συνυπάρχουν διαφορετικές χρονικότητες. Η αρχαία μνήμη του τόπου, η βιομηχανική ιστορία του 19ου αιώνα, η λαϊκή ζωή του 20ου αιώνα, αλλά και οι σύγχρονες διαδικασίες αστικού μετασχηματισμού. Μετά από αυτή τη σύντομη ιστορική περιήγηση στο Μεταξουργείο, περνάμε σιγά σιγά στα αποτελέσματα και στις ηχογραφήσεις που έγιναν κατά τη διάρκεια των 3 εργαστηρίων. Ξεκινώντας ίσως λίγο παράδοξα από τις συζητήσεις που έγιναν στο 3ο εργαστήριο, που αφορούσαν κυρίως το καρναβάλι του Μεταξουργείου, καθώς έτυχε εκείνη τη μέρα να συμπέσει το εργαστήριο με το καρναβάλι. Συζητήσαμε για την επίδραση του στην περιοχή, για το πώς δημιουργήθηκε, αλλά και για το ηχοτοπίο. Και τέλος βγήκαμε στους δρόμους του Μεταξουργείου. Και αυτό που ήθελα να ξεκινήσουμε το σημερινό session είναι, επειδή σε ένα σημείο συνέντευξη προκύπτει και λέει ότι το Μεταξουργείο διαφέρει σε όλες τις άλλες περιοχές επειδή έχει χιούμορ. Χιούμορ. Ναι, το οποίο έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αν και αυτός ο κύριος Τζίμης μου είπε στο τέλος, όταν είχα κλείσει το μπράσκετ, μου λέει άνοιξε το να σου πω κάτι έχω. Και μου λέει ότι και καλά πολλές γειτονιές μπορούν να έχουν πολιτικοποιημένο χαρακτήρα, ας πούμε. Π.χ. όπως τα Εξάρχεια ή το Γκάζι και άλλες περιοχές. Όπως και αυτός ο κινηματογραφιστής που πήρε συνέντευξη Βάσο, που είπε ότι αναζωπηρώθηκε καλλιτεχνικά το Μεταξουργείο μετά τη δολοφονία του Γρηγορόπουλου. Επειδή είχε γίνει γκέτο τα Εξάρχεια και με την αστυνομία και όλο αυτό, δεν μπορούσες να μπεις σε χώρους, να κάνεις τα δικά σου, να ενεργοποιηθεί γενικά. Οπότε μετακινήθηκαν. Οπότε έψαχναν άλλο χώρο γι' αυτό, που εγώ αυτό δεν το είχα συνειδητοποιήσει. Κοίτα, τώρα και αυτό είναι δική του προσέγγιση. Σωστό, εντάξει, ναι. Αλλά και αυτός επειδή είναι και αυτός μεγάλος, είναι γύρω στα 65, ήταν όντως ενεργός στα Εξάρχεια και φαντάζομαι την παρατήρησε αυτή την αλλαγή, ναι. Και την μετακίνηση. Μα εγώ το διάβασα κιόλας ότι το καρναβάλι του Μεταξουργείου ξεκίνησε το 10. Έχω πάθει σοβαρό distraction, γιατί από τη μουσική. Καρναβαλίστη. Πατρινός καρναβαλικός ύμνος. Εκεί θέλω να το φέρω, γι' αυτό ανέφερα το καρναβάλι. Γιατί όντως πατρινή φίλη Ευαγγελία. Ναι, και μικρή καρναβαλίστρια επίσης. Ναι, είναι πολύ διαφορετικό το λαογραφικό καρναβάλι, το παραδοσιακό, που εντάξει, σίγουρα σε όλες τις περιοχές εξελίσσονται, αλλά το γεγονός ότι αυτό στο Μεταξουργείο φτιάχτηκε το 10 και δημιουργήθηκε. Εγώ θέλω να μάθω γι' αυτό σίγουρα, γιατί το είδα. Πάντως, αυτό που θέλω από εδώ να πιαστούμε και να προχωρήσει σήμερα είναι ότι καταλήγει σε αυτό ότι μπορεί να έχει πολιτικό χαρακτήρα σαν περιοχή, αλλά αυτό το έχουν και άλλες περιοχές ή το είχαν πιο παλιά, γιατί η διαφορά με το Μεταξουργείο είναι ότι υπάρχει χιούμορ. Νομίζω θέλω αυτό να το κάνω. Θέλω πραγματικά να το συνδέσω με το γεγονός ότι κάνουν καρναβάλι εδώ. Το οποίο εγώ το είδα πρώτη φορά. Ήρθα στην Αθήνα το 2013-2014 ως φοιτήτρια
Και θυμάμαι ότι κατά τύχη κάπου το είδαμε στα social και είπαμε ας πάμε να δούμε τι γίνεται στο μεταξουργείο με φίλους μου πατέρα. Και βρεθήκαμε λοιπόν στην πλατεία Αυγή. Γι' αυτό εγώ το μεταξουργείο το έχω συνδεδεμένο με αυτό το σημείο. Γιατί αν πούμε και να βγούμε, δηλαδή εκεί βγαίνουμε. Κλείνω την παρένθεση. Οπότε βρισκόμαστε κάπως μέσα σε ανθρώπους που είναι όλοι μεταμφιεσμένοι, με τρελή ευθυμία και με όλο αυτό τον καρναβαλικό χαμό που εγώ γνωρίζω από την Πάτρα. Και σοκάρομαι πάρα πολύ γιατί δεν θυμάμαι να το έχω δει ή δεν ξέρω τουλάχιστον να γίνεται σε άλλη περιοχή της Αθήνας με την ίδια ένταση και με την ίδια χαρά και με την ίδια ευθυμία. Πιθανώς στο Μοσχάτο όσο το έχω δει στην τηλεόραση, όχι live. Αλλά θέλω πραγματικά να φέρω να το συνδέσω με την αναφορά στο χιούμορ, γιατί αυτό που είδα είναι πολύ ταυτόσιμο με αυτό που εγώ βιώνω. Ούσα πραγματικά μικρή καρναβαλίστρια, γιατί από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου βγαίνω στην παρέλαση, επειδή οι γονείς μου είναι αυτή τη κουλτούρα. Και αυτό είναι πολύ διαφορετικό. Το φέρνω εγώ αυτό στο τραπέζι, γιατί η Θεσσαλονίκη ποτέ δεν είχε παράδοση σε αυτό και δεν χρειάζεται να αποκτήσει, άσχετα που ξεκίνησε πριν 1-2 χρόνια αυτό. Ναι, δηλαδή τι σημαίνει παράδοση. Δηλαδή, αντίστοιχα, δεν ξέρω πότε. Συγγνώμη για την παρεμβολή, αλλά γίνεται στην Ξάνθη, γίνεται και στο Ρέθυμνο, δεν ξέρω πότε ξεκίνησε. Τις Πάτρες, ας πούμε, σαν όσο το έχω μελετήσει κι εγώ, είναι ένα αστικό, όπως το χαρακτηρίζουν, καρναβάλι, γιατί δεν σχετίζεται με άλλα διονυσιακά δρόμενα εντός ή εκτός εισαγωγικών που γίνονται σε άλλες περιοχές της Ελλάδας. Ξεκίνησε από τους αστούς εμπόρους πατρινούς, γιατί το φέρανε με κάποιο τρόπο. Γιατί ξεκίνησε περισσότερο με πάρτι, περισσότερο μεταξύ τους. Μεταμφιεσμένων. Οπότε έρχομαι και σκέφτομαι εγώ στο σήμερα. Θα πρέπει μια κοινότητα, γιατί αυτό δεν είναι το κάνει μια παρέα στο σπίτι της, γίνεται στο δρόμο. Γίνεται με ηχεία, σίγουρα κάπως όλη η κοινότητα μπαίνει σε αυτό. Οπότε πήγα να πάρω καφέ και έβλεπα μεταμφιεσμένα παιδάκια και παίρνω τη μαμά μου τηλέφωνο και της λέω νιώθω σαν είμαι στο σπίτι μου. Είναι τόσο γλυκό αυτό. Ναι, οπότε κάπως. Και νιώθω και στις μικρές πόλεις το βλέπεις στην Αθήνα διαχέεται πολύ. Ναι. Θέλω να πω εγώ στην Αθήνα νιώθω ότι δεν βλέπω παιδιά. Επειδή ζω στα Σεπόλια, δηλαδή κινούμαι κοντά στο κέντρο, όταν πηγαίνω σε περιοχές που βλέπω παιδιά, λέω απίστευτο παιδιά. Δηλαδή δεν. Παιδιά ναι, μα δεν βλέπω παιδιά. Γιατί είναι λογικό, δεν μπορείς να τις γονείς με καρότσια μέσα στο κέντρο. Ενώ εγώ, που μένω και Ψέλη, βλέπω πολύ παιδιά. Γιατί κάθε περιοχή έχει τη δική της. Ναι, δηλαδή είναι μόνο παιδιά. Πάντως, ένας άλλος Ρουμαίνικο που μίλησε και μαζί του, μου είπε ότι το καρναβάλι ξεκίνησε, καλά, εκτός ότι ξεκίνησε από 40 άτομα. Και ποιος το αποφάσισε, ενώ κάποια τοπική αρχή. Μια συνέλευση. Όχι, δεν είναι του Δήμου. Okay. Αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον. Και βάζουν ηχεία στους δρόμους. Στο μεταξουργείο, κάπου εδώ τέλος πάντων, υπήρχε ένα σπίτι μέσα στην κρίση που μένανε 5-6 άτομα, ενώ στο κάθε δωμάτιο. Και επειδή με την κρίση και όλα αυτά δεν υπήρχαν λεφτά για να βγαίνουν πολύ έξω, αποφάσισαν να διοργανώνουν πάρτι, ξέρω εγώ και αυτά, και μετά σιγά σιγά και πιο ανοιχτά μπάρ, ας πούμε, και πάρτι πάλι σε αυτό το σπίτι. Okay. Οπότε εκεί γύρω στο 12 ξεκίνησε νομίζω αυτό, και ενώ υπήρχε αυτό το σπίτι, δημιουργήθηκε μια κοινότητα και είπαν μια χρονιά ότι έλα να κάνουμε καρναβάλι, ξέρω εγώ. Και βγαίναν έξω στον δρόμο 40 άτομα και πηγαίνουν στους εργαζάτες και ζητάγανε φέτα. Πώς λόγο. Και αυτό, συγγνώμη, μεγάλωσε τόσο πολύ έτσι ώστε να είμαστε 16 χρόνια μετά. Έχει πάρα πολύ κόσμο. Ναι. Και για αυτό που είδα εγώ ήταν παρέλαση. Παρέλαση στον δρόμο. Παρέλαση του μόνο ανθρώπου. Μετατύπαν αυτές οι ομάδες. Ναι, δηλαδή έχει μια συλλογικότητα όλο αυτό. Δεν συνεργάζονται ποτέ με την αστυνομία και έχουν φτιάξει βάρδιες για να κλείσουν δρόμους. Άντε ρε εσύ. Να είναι, παιδί μου, για να μην περνάνε τα αυτοκίνητα, κάποιους συγκεκριμένους δρόμους, όχι όλο το μεταξύ προφανώς. Δεν γίνεται. Βγαίνουν από τα μαγαζιά και κερνάνε. Είναι το πιο αυτοδιαχειριζόμενο καρναβάλι που έχω ακούσει. Ναι, όντως. Και αυτό έχει τόσο ενδιαφέρον και γι' αυτό είμαστε πολύ τυχεροί που θα πάμε σήμερα. Και είναι και κάπως πιο αυθεντικό σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα. Γιατί στην Πάτρα έχει ένα πια πολύ εμπορικό χαρακτήρα. Μόνο εμπορικό. Και υποθέτω και τα αντίστοιχα μεγάλα. Το εμπορικό, πώς το εννοείς? Αυτό θα το ήξερα το μεταξουργείο. Ναι, και για μένα είναι όντως μια πολύ ευχάριστη πληροφορία.
όσον αφορά τον ήχο και γιατί μας ενδιαφέρει το ηχοτοπίο. Ο ήχος γενικά ξεκίνησε να μελετάται από τις φυσικές επιστήμες τον 19ο αιώνα, το πώς δηλαδή, καλά και πιο πριν, το πώς εκλαμβάνεται από τον εγκέφαλο, κυρίως αυτό. Τον 20ο αιώνα ξεκινάει να μπαίνει στις ανθρωπιστικές επιστήμες και γεννάται η ανθρωπολογία του ήχου και η ανθρωπολογία των αισθήσεων. Πρώτη φορά εξετάζεται δηλαδή ο ήχος, ότι το ίδιο είναι φορέας πολιτισμού, κοινωνικών χαρακτηριστικών και γενικά ξεκινάει μια διαφορετική προσέγγιση. Τώρα, ο όρος του ηχοτοπίου είναι από το soundscape, δηλαδή το landscape και το sound. Ξεκινάει από έναν Καναδό μουσικό και ερευνητή που λέγεται Σάφερ, ο ίδιος του, ήταν πανεπιστημιακός. Και πρώτη φορά ξεκίνησε να μελετάται η έννοια του ηχοτοπίου γενικά παγκόσμια. Και ξεκίνησε ένα παγκόσμιο δίκτυο για να βρεθούν οι διαφορές. Και κυρίως βασίζεται σε αυτό ότι ο ήχος έχει χώρο, είναι δηλαδή υπάρχει μια διάταξη χωρική και φέρει πολύ έντονα κοινωνικά και ανθρωπολογικά στοιχεία. Το οποίο από μόνο του είναι πάρα πολύ αντιληπτό το γιατί συμβαίνει αυτό. Και σε μια περιοχή γενικά όπως το Μεταξουργείο και στις πόλεις, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον γιατί υπάρχει λίγο και το κομμάτι του θορύβου και τι θα πει θόρυβος και πώς δημιουργείται. Και λίγο το κομμάτι αυτό ότι είναι πολυεπίπεδη η ακρόαση στην πόλη. Έχει τόσο πολλά ερεθίσματα που συνήθως δηλαδή μας διαφεύγουν πάρα πολύ ήχοι. Ακριβώς και λόγω της βαβούρας. Ενώ σε πιο επαρχιακές περιοχές ή στην Ήπεθρο δεν σημαίνει αυτό, είναι πολύ ξεκάθαρη η ήχη. Τώρα, γιατί μπαίνει ο ήχος στο κομμάτι αυτό του podcast, γιατί έφερε αυτό το κομμάτι το μοναδικό, δηλαδή ειδικά και σήμερα που έχει το καρναβάλι, νομίζω είναι πολύ, πολύ μοναδικό που τυχαίνει να είναι σήμερα το τελευταίο εργαστήριο. Γι' αυτό το λόγο. Οπότε γι' αυτό υπήρχε και η σκέψη του να πηγαίνοντας προς το κτίριο το καινούργιο του communities. Μπορεί να πηγαίνουν στο μεταξουργείο. Μπορεί να πηγαίνουν προς το μεταξουργείο, ναι, ισχύει. Προς την πλατεία είναι. Προς την πλατεία, ναι, ξεκινάει στην πλατεία. Και περνώντας τώρα στο πρώτο εργαστήριο, όπου έγινε συζήτηση διάφορων θεμάτων, μετά την παρουσίαση της ιστορικής εξέλιξης του μεταξουργείου, απλώσαμε ένα χάρτη σε ένα τραπέζι και αρχίσαμε και κολλούσαμε τις σκέψεις μας, τις ιδέες μας, τα πρώτα ερεθίσματα που είχαμε για αυτή την περιοχή. Έτσι δημιουργήθηκε ένας πολύχρωμος χάρτης από post-it με όλες τις σκέψεις από όλα τα άτομα που συμμετείχαν. Ακολουθούν αποσπάσματα από τις σκέψεις και το διάλογο που προέκυψε. Ο λόγος για τον οποίο σας είπα να γράψετε στα χαρτάκια τι σας κάνει το μεταξουργείο να αισθάνεστε, πώς ακριβώς αυτό σας έρχεται στο μυαλό, είναι γιατί αυτή η ταυτότητα του τόπου είναι πάντα το πρώτο ας πούμε βήμα για να αναγνωρίσουμε το πού πραγματικά είμαστε, τι πραγματικά είναι εκεί που είμαστε, πριν οτιδήποτε μας πει οτιδήποτε για αυτή την περιοχή. Είναι ουσιαστικά η αυθεντική σύνδεση με μια περιοχή, η οποία σιγά σιγά χτίζεται. Τώρα αυτό που κάνουμε εμείς εδώ είναι ένας τρόπος για να χτιστεί η σχέση σας, ας πούμε, με αυτή την περιοχή. Για ποιο λόγο σας έρχονται όλες αυτές τις εικόνες και όλα αυτά τα αισθήματα, ας πούμε, γύρω από αυτό που λέγεται μεταξουργείο. Ό,τι και να είναι για εσάς αυτό. Πρώτη φορά βόλτα στο μεταξουργείο έκανα με το Heriscope, ένα project που έκανε έξι στο community. Οπότε είχα βγει εγώ στους δρόμους με την κάμερα και τα χαρτιά μου και έγραφα που έχει εγκαταλειμμένα κτίρια. Spoiler παντού. Ήταν μέρα, περπατούσα και έτσι ήμουν πολύ άνετη. Και μετά ενώ αρχίζω να πηγαίνω προς τα εκεί, βλέπω διάφορα πράγματα δεξιά και αριστερά μου και λέω δεν γίνεται. Στο προηγούμενο τετράγωνο δεν ένιωθα έτσι και μου έκανε μεγάλη εντύπωση γιατί είναι πολύ περίεργο σε τόσο μικρή απόσταση να βλέπεις τέτοια μεγάλη αντίθεση και ήταν η πρώτη εντύπωση που είχα για το μεταξουργείο
Οπότε γι' αυτό το έβαλα. Και πού περίπου λες ότι είναι αυτό το όριο? Ναι, είναι μετά την πλατεία Αυδή προς τη Γεραϊσκάκη, ας πούμε. Ναι, που είναι η Κολονού, νομίζω λέγεται, πάνω οδός. Ναι, μέχρι τη Δηλγιώργια. Άρα, όχι μέχρι τη Δηλγιώργια. Μου κάνει πολύ εντύπωση που έβαλε αυτό το όριο, γιατί και εμένα μου ήρθε να κολλήσω εδώ ένα χαρτάκι που έγραψα φόβος και γρήγορο βήμα. Ναι. Γιατί νιώθω ότι όταν είσαι κάτω, το βράδυ βγαίνεις και θες να ανέβεις στο μετρό μεταξουργείο, αρχίζεις και αλλάζεις το βήμα σου όταν περνάς προς τα πάνω. Ναι. Άρα αυτό που λες το δικό σου όριο, ας πούμε, το συνειδητό, το επιβεβαιώνω και εγώ. Υπάρχει αυτό. Μα είναι ο κόσμος που πιέζουν από την Ομόνια και το κέντρο, γιατί έχει αρχίσει εξωγενισμός, οπότε πιέζεται όλος αυτός ο κόσμος και κατεβαίνει. Και ίσως γι' αυτό και να. Αυτό ίσως συνδέεται, ας πούμε, με αυτό που λέγαμε πριν για τον κεραμικό, ότι από περίπου τη μέση και κάτω, αυτή η πίεση που λες έχει αρχίσει και σπρώχνει το μεταξουργείο να ενσωματώνεται μέσα στην ταυτότητα του κεραμικού και όχι να κρατάει τη δική του διάσταση. Γιατί και εμένα όντως αυτό το σημείο εκεί και δεν το είχα συνειδητοποιήσει μέχρι να καταλάβω ότι υπάρχει γενικά σαν vibe. Μεταξύ Δηλγιώργη και περίπου στο κτίριο του μεταξουργείου υπάρχει αυτή η αίσθηση. Ακόμα και εγώ που παίρνω το λεωφορείο από τον Κολονό για την πλατεία Κουμουνδούρου, όταν πρέπει να κατέβω λίγο πριν την πλατεία Κουμουνδούρου, είμαι. Ενώ από εκεί και κάτω, μια χαρά, έρχομαι με τα πόδια, περπατάω πολύ άνετα στην περιοχή, έχει πολλά μαγαζιά. Έχει πολλά μαγαζιά. Ναι. Είναι πολύ περίεργο το ότι είναι πολύ μπαμ η αλλαγή, όντως. Και στην πράξη όλη αυτή η αλλαγή μπορεί να κατέβει πιο κάτω. Δηλαδή δεν είναι ότι υπάρχει κάποιος μαντρότυπος που οπότε. Ναι, ισχύει. Είναι ένα νοητό, ας πούμε, σύνορο. Μία μικρή ακτίνα, ας πούμε, είναι αυτή που νιώθεις ότι είναι ζωντανή και είναι ασφαλής. Ενώ η περιοχή του μεταξουργείου είναι και όλο το πιο πάνω. Το οποίο είναι. Και εγώ ως Ελληνίδα μάνα είχα την έννοια όταν ήταν και έλεγε ότι πού θα πηγαίνει και τι ώρα θα πηγαίνει. Εγώ τώρα αυτό, παιδιά, που μέσα από εσάς αυτά που είπατε με βοήθησε να μπορέσω να πω αυτό που θέλω να πω. Επειδή καταρχήν θα βάλω την ηλικιακά, δηλαδή ότι είμαι μεγαλύτερη, έχει σημασία από την άποψη ότι και ότι ζω στην Αθήνα, όχι όμως στο κέντρο. Εγώ ζω στο προάστιο, έχει σημασία. Και τώρα συσχετίζω ότι ενώ μιλάμε για μια περιοχή, μου έρχεται να το παντρέψουμε με αυτό που κάνουμε με την ευρύτερη περιοχή. Όταν λοιπόν είσαι για χρόνια κατοικείς στην Αθήνα και έχεις γαλουχηθεί να κατεβαίνεις στο κέντρο να προσέξεις ότι υπάρχει κίνδυνος. Εμείς λοιπόν κάποια άτομα δεν επισκεπτόμασταν καθόλου, ενώ σε αντίθεση με εσάς που ήρθατε από κάπου αλλού και μπήκατε είτε για σπουδές είτε με ένα κάλεσμα στην περιοχή, εμείς για πολλά χρόνια αυτές είναι περιοχές άβατα. Δηλαδή έχω την αίσθηση, γι' αυτό και έβαλα η πρώτη μου, είναι όρια, είναι απαγορευμένα όρια, εκεί εμείς δεν μπαίναμε ποτέ. Δηλαδή, κατεβαίναμε σε συγκεκριμένες περιοχές, στο Σύνταγμα, στην Ομόνια, αλλά ξέραμε ότι όσο πλησιάζαμε π.χ. πλατεία Βάθης, εκεί ήταν δύσκολα τα πράγματα. Άρα έπρεπε γρήγορα αυτή η αίσθηση του φόβου και ότι έπρεπε γρήγορα να φύγεις από την περιοχή και να γυρίσεις στο σπίτι. Και εγώ, αν σκεφτώ πώς το ξεπέρασα, πολύ αργά και στην περιοχή, ας μιλήσουμε για τη συγκεκριμένη, την επισκέφτηκα μετά από μια πρόσκληση για παρουσίαση λογοτεχνικού βιβλίου σε συνδυασμό με μουσική ροκ σε ένα χώρο πιθανώς κοντά εκεί που λέτε στην πλατεία αυτή που πάλι είχα πάει για να δω κινηματογραφική ταινία. Ο πολιτισμός όντως Και ο πολιτισμός μας ενώνει και εκεί βλέπεις ότι οι αντιδράσεις μπροστά σε μια ταινία μπορεί να είναι οι ίδιες, να συγκινηθούμε το ίδιο. Άρα καταρρίπτεται ο φόβος για τις περιοχές. Ναι, μεν εντάξει, προσοχή. Χρειάζεται. Επίσης, επειδή είστε και νέα παιδιά όλοι εδώ και θεωρώ ένα πολύ θετικό ότι εσείς τα νέα παιδιά εισβάλλατε στις περιοχές και άλλαξατε. Ναι. Αυτό, αλλάξατε το αφήγημα. Αλλάξατε το αφήγημα και μας βοηθήσατε και εμάς, τους μεγαλύτερους που είχαμε γαλουχηθεί πολύ αρνητικά. Και μπράβο, γιατί αυτό σώζει την κοινωνία. Και γι' αυτό είμαστε εδώ και κάνουμε αυτό το πράγμα αυτή τη στιγμή. Γιατί κάπως πρέπει η αφήγηση να αλλάξει για να μπορεί να αλλάξει οτιδήποτε άλλο από εκεί και έπειτα. Δεν μπορεί ούτε μια κοινότητα μόνη της να κάνει κάτι. Πρέπει να ακουστεί για να μπορέσει και άλλη μία κοινότητα και άλλη μία κοινότητα και άλλη μία να φτιάξουν ένα καινούριο αφήγημα γι' αυτό. Οπότε γι' αυτό ακριβώς είναι που θέλουμε να κάνουμε κι εμείς. Δηλαδή από το παιδί στο γονιό
ακόμα και αυτό, από την ελάχιστη μονάδα, σιγά σιγά να μπορέσει να χτιστεί κάτι παραπάνω. Οι νέοι πάντως πάνε πολύ πιο εύκολα σε αυτές τις περιοχές που λέτε. Εγώ, ας πούμε, τώρα θέλουμε να κάνουμε κοπή της πίτας, όχι με ταξουργείο, είναι στην Πλατεία Θεάτρου, μια ταβέρνα πολύ γνωστή που πάει πολλοί κόσμος. Και υπάρχουν ακόμη άτομα που δεν θέλουν να πάμε εκεί για την περιοχή. Υπάρχουν ακόμη άτομα που δεν θέλουν να πάμε εκεί λόγω της περιοχής, γιατί λέει φοβούνται. Ναι, οι πιο μεγάλοι δεν θα το ξεπεράσουν αυτό. Νομίζω ότι εμείς το έχουμε μάθει σαν δεδομένο. Ότι για να μετακινηθεί στην πόλη πρέπει να περάσει μέσα από αυτά. Ενώ ίσως εσείς που έχετε μεγαλώσει εδώ, δεν ξέρω, υπήρχε πάντα μια άλλη επιλογή. Εμένα πάντως μ' αρέσει στα κουτουκάκια που με πηγαίνει η κόρη μου. Ακριβώς. Ναι, μ' αρέσει, δηλαδή 1000 φορές προτιμώ αυτά τα μαγαζιά παρά να πάω, ξέρω κι εγώ, σε βανδί και καμία σχέση. Δεν μ' αρέσουν καθόλου πια. Ναι, και δεν είχα επαφή με το ταξουργείο. Artlist.io. Επειδή εγώ μεγάλωσα βόρεια, είναι σαν να έχεις μια διαφορετική κατανόηση και ερμηνεία για τον χώρο. Δηλαδή, ό,τι ακούς είναι αυτό που ακούς από τις ειδήσεις. Εγώ μεγάλωσα, ας πούμε, με τους γονείς μου να μου λένε μην πας Εξάρχεια, μην πας μεταξουργείο. Και ως φοιτήτρια, όπου έβγαινα, ας μιλήσουμε και ανοιχτά, λόγω και του ιδεολογικού υποβάθρου που μπορεί να έχει ο καθένας, εγώ εκεί πέρα που έβγαινα ως φοιτήτρια ήταν Εξάρχεια. Μεταξουργείο. Οπότε, γιατί είχε και όλα αυτά τα κουτουκάκια, που δεν θα πας, ας πούμε, σε ένα μαγαζί και θα σου πάρει το ποτό ή το κρασί 25€ και θα πεις «Α, πέρασα πολύ ωραία, αλλά δεν θα έχεις κάνει τίποτα». Οπότε, έχει να κάνει και με τις τιμές που επιτρέπουν σε ένα φοιτητή να βγει σε μια περιοχή. Αλλά αυτό που είδα μεγαλώνοντας είναι ότι ερμήνευσα διαφορετικές περιοχές αλλιώς. Δηλαδή, για μένα τα Εξάρχεια μου φαίνεται εντελώς safe. Δεν έχω νιώσει ούτε μία φορά κίνδυνο στα Εξάρχεια. Επίσης, το μεταξουργείο, εγώ δυστυχώς το έζησα σε μια εποχή που είχε τον εξευγενισμό της. Πάλι κίνδυνο δεν έχω νιώσει. Δηλαδή, και στα στέκια που είχα πάει ήταν πάρα πολύ safe. Νομίζω ότι υπάρχει μια πολύ λεπτή γραμμή του κατά πόσον ο εξευγενισμός βοηθάει ή δεν βοηθάει. Γιατί από την άλλη γίνονται προσβάσιμες περιοχές και αξιοποιούνται και κτίρια που είπαμε και λοιπά. Την άλλη, εντάξει. Αυτό που είπαμε για το μεταξουργείο είναι ότι ίσως το ξέρετε το project που είχε κάνει η πρώτη Biennale, το Ρήμα. Ναι. Που είχαν βγάλει οικογένειες και αυτά για να γίνουν καλοί κάποιοι χώροι. Ναι. Σε έναν βαθμό ισχύει αυτό, ότι μπορεί κάπως κάτι να συμβάλλει και ειδικά στο θέμα του κινδύνου. Από την άλλη, αυτό που βλέπουμε είναι τελείως ένα μπάλωμα. Γιατί ένας δρόμος είναι μια χαρά και όλος δεν είναι. Άρα αυτό επειδή δεν έχει κάτι συνολικό σαν μια ομπρέλα. Στην πραγματικότητα, με τέτοιο τρόπο, αν γίνεται, εξωγενισμός ίσως δεν έχει κάποιο νόημα. Είχα ασχοληθεί με το μεταξουργείο επειδή είχα πάει σε ένα Εράσμους που είχε αυτό ακριβώς το θέμα για τον εξευγενισμό. Όταν το μελετούσα, γνώρισα μια εντελώς διαφορετική περιοχή. Δηλαδή, εγώ ήξερα πάντα Τεχνόπολη και γύρω χώρους και μετά γνώρισα μια περιοχή η οποία είχε κατοικίες, εργατικές κατοικίες, προσφυγικά. Δηλαδή, ένα πολιτισμικό μοσαϊκό που ήταν πάρα πολύ γοητευτικό και δεν το ξέρεις. Εγώ η αλήθεια είναι ότι είμαι πολύ καινούρια εδώ πέρα στην πόλη και δεν έχω γυρίσει πάρα πολύ την περιοχή. Γι' αυτό είναι πολύ, αν μπορώ να τα πω, πρωτογενή τα ερεθίσματα. Το πρώτο που μου ήρθε ήταν το φαγητό, γιατί γενικά μου αρέσει να δοκιμάζω πράγματα και την πρώτη φορά που είχα πάει για φαγητό, οπότε μου έχει μείνει. Μου είχαν κάνει εντύπωση επίσης γενικά οι διαφορές, οι οπτικές, δηλαδή και αρχιτεκτονικά σίγουρα, αλλά επειδή έπεφτε το μάτι μου σε πολύ έντονα χρώματα από τη μία, τύπου θυμάμαι πολύ έντονα μπλε πινακίδες πάρκινγκ και απ' την άλλη ξέρω εγώ ένα έτσι όχρα νεοκλασικό κλειστό που από τη μία μπορεί να έχει και γκράφιτι ταυτόχρονα. Δηλαδή υπάρχει αυτή η αντίθεση και μου έχει κάνει εντύπωση και ο κεραμικός από την άλλη που ακόμα και αν δεν έχεις πάει έχεις μία αίσθηση της, δεν ξέρω, ενός καφετιού πράγματος. Ναι. Και έπειτα έγραψα ότι είναι και κάπως πολύτεχνο, γιατί όντως και από αυτά που ακούσα σήμερα, όντως υπάρχουν θέατρα, υπάρχουν πολυχώροι, υπάρχουν αίθουσες τέχνης
και γενικά ίσως αυτό που ξέχασα να γράψω απ' την άλλη, για να πιαστώ και από αυτά που είπατε πριν, είναι ότι θα έγραφα κάτι σε viral. Δηλαδή, το βλέπω πάλι τελείως σαν επισκέπτρια ακόμα. Είναι μια γειτονιά που, από ό,τι καταλαβαίνω, έχει αρχίσει και γίνεται πιο in. Και γι' αυτό μάλλον έχει αρχίσει και καταλύεται και αυτή η αίσθηση της περιθωριοποίησης και υπάρχουν και πιο cool μαγαζιά. Δεν ταιριάζουν ωστόσο με τον χαρακτήρα της περιοχής ενδεχομένως. Δεν το λέω για καλό απαραίτητα. Τα νομίζω. Μένοντας στη μεριά του Κολονού, αλλά σε πολύ κοντινή απόσταση από το μεταξουργείο, άρχισαν να παίρνουν σιγά σιγά τα μέσα, έτσι ώστε αν πάρω λεωφορείο, η πρώτη μου επαφή με το κέντρο είναι πάλι του Ψηρή. Οπότε περνούσα από αυτό το όριο που λέγαμε πριν. Και έπειτα ήρθε και το χέρισκο και κατάλαβα ότι δεν είναι μόνο αυτό που είχα εγώ στο μυαλό μου. Δηλαδή και όλο αυτό με τα εγκαταλειμμένα κτίρια, με ποιότητες ας πούμε που σου δημιουργούσαν μία αίσθηση ότι τα βλέπεις λίγο σαν μνημεία και από την άλλη λυπάσαι γιατί ποιος θα κάνει κάτι για αυτά. Οπότε μία διάσταση ήταν αυτή. Οπότε είχα εικόνες οι οποίες συνδυάζονται πάρα πολύ με αυτά που έγραψα. Τέχνη, γιατί όταν λέω τέχνη δεν εννοώ μόνο καλλιτέχνες του μεταξουργείου, που είναι πολλοί. Το μεταξουργείο σαν μεταξουργείο είναι τέχνη. Μια διάσταση και αρχιτεκτονική και πολεοδομική, η οποία δεν είναι πολύ συνηθισμένη. Και έκφραση, γιατί η έκφραση ήρθε μετά. Κατάλαβα τι σημαίνει έκφραση στο μεταξουργείο λόγω του community, που γνώρισα ανθρώπους οι οποίοι κάνουν πράγματα εδώ. Artlist.io. Εγώ είμαι Αθηναίος, δηλαδή εδώ γεννήθηκα και μεγάλωσα. Νομίζω ότι το μεταξουργείο είναι μια περιοχή με την οποία είχαμε επαφή μετά από μια ηλικία. Γιατί μένω και εγώ στα βορειοπράστια. Οπότε με το μεταξουργείο είχαμε επαφή μετά τα 18 σίγουρα, καθόλου πιο πριν. Και κυρίως είχαμε και περισσότερη επαφή με κεραμικό, εξάρτηση. Δηλαδή το μεταξουργείο ήταν τα τελευταία νομίζω που μπήκαμε στο χάρτη. Ψηρή. Καλά, το ξέρω νομίζω έχει ξεκινηθεί από πολύ πιο παλιά. Αλλά σε κάθε περίπτωση το μεταξουργείο είναι μια περιοχή που μπήκε περισσότερο τώρα στο χάρτη τα τελευταία χρόνια τουλάχιστον. Και η οποία ακολουθεί την πορεία που ακολουθούν οι υπόλοιπες άλλες συνοικίες. Σίγουρα έχει κάποια σημεία αυτό που λέμε επικίνδυνα, περισσότερο νομίζω για τις γυναίκες, πολύ περισσότερο. Από την άλλη, νομίζω ότι είναι κάτι που έχει δύο κατηγορίες ανθρώπων που κινούνται εκεί, τους νέους και περισσότερο μετανάστες, ξένους ανθρώπους που έχουν έρθει να μένουν στην Αθήνα και ψάχνουν μια προσιτή στέγη, ας πούμε, ειδικά πια στην εποχή μας που δεν υπάρχει ούτε στο κεραμικό, ούτε στα εξάρχεια, ούτε στην Κυψέλη. Οπότε το μεταξουργείο είναι και ένα τελευταίο καταφύγιο του κέντρου για αυτούς τους ανθρώπους, δηλαδή για φοιτητές που δεν έχουν πολλά χρήματα, για μετανάστες, για ανθρώπους που έχουν περισσότερη οικονομική ανάγκη. Νομίζω αυτό θα έλεγα, αλλά σίγουρα έχει ακόμα πολλά περιθώρια ανάπτυξη στο μεταξουργείο. Τώρα, βέβαια, πολλές φορές αυτή η ανάπτυξη έχει και τα κατατικά στοιχεία, έχει και τα αρνητικά. Έχει και αρνητικά. Αυτό είναι, πάντα δεν είναι. Ανάλογα πώς την ορίζουμε πάντα την ανάπτυξη, είναι μια έννοια την οποία εγώ προσωπικά τη συχαίνομαι και θα ήθελα κάπως να αλλάξει, ας πούμε. Ποδοπατάτε, μάλλον. Ναι. Θα πρέπει να είναι εξέλιξη. Εξέλιξη οργανικά. Ναι. Και εγώ συμφωνώ, η ανάπτυξη δεν είναι μια σωστή λέξη. Δεν ανταποκρίνεται στη θετική πλευρά μιας ανάπτυξης πάντα. Και αναλόγως και τι εννοούμε ανάπτυξη. Δεν είναι πια η κατάλληλη λέξη. Στο δεύτερο εργαστήριο αφιερωθήκαμε κυρίως σε συνεντεύξεις, σε ντοκιμαντέρ που αφορούν το μεταξουργείο και τη μουσική που έχει δημιουργηθεί για αυτή την περιοχή. Έγιναν συζητήσεις, συνεχίσαμε τον πολύχρωμό μας χάρτη και θα ακούσετε κάποια αποσπάσματα. Οι παρακάτω σκέψεις και συζητήσεις υπόθηκαν μετά την ακρόαση κάποιων συνεντεύξεων από κατοίκους ή άτομα που εργάζονται στην περιοχή του μεταξουργείου και έγιναν από μέλη του community στα πλαίσια του μεταξουργώντας. Εμείς αυτόν τον χώρο τον διαβάζουμε λίγο σαν κεραμικός. Λέμε θα βγω στο κεραμικό. Γιατί έγινε το μετρό. Ναι, σωστά. Οπότε νομίζω ότι πάει και λίγο έτσι. Ότι έχει αλλάξει και το πώς. Ναι, ισχύει αυτό. Και καθιερώθηκε η ονομασία του μετρό στην ουσία να καλύπτει ολόκληρη την περιοχή. Γι' αυτό και εγώ ρωτάω τι εννοούμε. Εδώ μεταξύ των. Για το μέσο Αθηναίο που έχει μεγαλώσει εδώ και έχει ζήσει
Τώρα συγγνώμη, επικοινωνώ τη σκέψη μου. Όχι, εσύ. Έχει ζήσει την Αθήνα και τις περιοχές της πριν γίνει στάση του μετρό και κάπως γίνουν το πόσημα. Οι περιοχές είχαν μια άλλη δομή, μια άλλη μάλλον οριοθέτηση. Αυτό σίγουρα. Έχει αλλάξει πάρα πολύ αυτό και έχει πολύ ενδιαφέρον και αυτό το κομμάτι με τα μαγαζιά το πώς αλλάζει. Ίσως και ένα μαγαζί δεν θέλει να λέει είμαι στην Κεραμικό και στο Μεταλλουργείο. Το ερώτημα που κόλλησα για να το έχουμε και ηχητικά είναι το εσείς είστε και πολλά χρόνια στη γειτονιά, οπότε θα μπορούσατε να έχετε ταχθεί. Το οποίο ναι, είναι το ερώτημα το ίδιο, ότι λες ας πούμε ότι πήγανε, δεν τους έλανε όμως οι ντόπιοι, αλλά την ίδια στιγμή λέγανε καλημέρα ας πούμε μεταξύ τους. Άρα, τι ορίζει μια γειτονιά, πώς ορίζεται μια γειτονιά, από ποια άτομα, πότε αλλάζει. Ποιο άτομο αποφασίζει, υπάρχουν συνελεύσεις, αλλά η πληροφορία για το ότι υπάρχουν συνελεύσεις πού φτάνει, ανάμεσα σε ποιους κύκλους. Άρα πώς διοχετεύεται ακόμη και μία πληροφορία, δηλαδή μπορεί ένα άτομο το οποίο, ξέρω εγώ, μένει στην Ιάσονος που περιέγραφες πριν, να θέλει να συμμετάσχει. Ας πούμε, πώς η πληροφορία γίνεται προσβάσιμη σε διαφορετικές ομάδες ατόμων που κατοικούν. Και τι σημαίνει κατοικία, τι σημαίνει γειτονιά. Δηλαδή, επειδή αυτές είναι σκέψεις και προσωπικές γενικά και σε άλλα πράγματα κάπως με τα οποία έχω ασχοληθεί, αλλά δηλαδή εγώ με ένα άτομο, ρε παιδί μου, που τώρα κάνω, ξέρεις, περπατάω ασαμάτητα, χωρίς χάρτη, όπου με βγάλει. Ωραία. Και σκέφτομαι όλα τα μέρη που έχω περάσει, που δεν έχουν κάποιο ατραξιόν, δεν είναι δηλαδή ένας αρχαιολογικός χώρος, δεν είναι μαγαζιά, δεν είναι... είναι γειτονιά. Ναι, ισχύει. Πώς μπορούμε να ενισχύσουμε την έννοια της γειτονιάς, Σε κάποια συνέντευξη λέγαμε και ότι είναι δύσκολο να ορίσεις, να βρεις ντόπιο της περιοχής, κάποιο άτομο ντόπιο της περιοχής, γιατί τι ορίζεις, δηλαδή υπάρχουν πολύ λίγα άτομα που έμεναν στην περιοχή από πάντα, είναι μεγάλη σε ηλικία και όλα αυτά, είναι πολύ λίγα τα άτομα. Πολλά άτομα δεν μπορούν πλέον να μένουν, οπότε φεύγουν. Πολλά άτομα μένουν αλλού και έρχονται καθημερινά όμως, γιατί δουλεύουν, έχουν τις παρέες, έχουν τις συνελεύσεις, δεν ξέρω οτιδήποτε, δραστηριοποιούνται ας πούμε στην περιοχή π.χ. Μπορεί κάποιο άτομο να μένει στην περιοχή και να μην έχει καμία σύνδεση με την περιοχή. Ναι. Δηλαδή είναι πολύ περίεργο το τι ορίζεται. Κάτοικος, ντόπιος. Εγώ έγραψα τώρα αυτό, πώς ορίζεται το ντόπιο, με αλφαγείο το έχει έψιλο. Αυτό είναι μια συζήτηση που κάνουμε ακόμα και στη σχολή της αρχαιολογικής και στο μεταπτυχιακό που δεν υπάρχει πάντα. Ναι, το ξέρω, γι' αυτό τη βάζω εκεί. Μου αρέσουν τέτοιες ερωτήσεις. Αναπάντητες. Γιατί νιώθω ότι κάπως όλα αυτά, είτε που ακούω από εσάς, είτε αυτά που διαβάζω τώρα, ναι, κάπως, είτε ακόμη και από το υλικό που υπήρχε, κάπως, ναι, δεν ξέρω, ούτε εγώ έχω βρει απάντηση προφανώς σε αυτό, αλλά μου αρέσει να το ρωτάω. Νομίζω ότι και σε κάθε φάση είναι διαφορετική απάντηση. Το τι εγώ κρατάω από τη μνήμη, γι' αυτό σε ρώτησα Βάσο, ότι πριν ακούσουμε, πριν δω το υλικό, δεν θα ήθελα, δηλαδή, το τι θυμάται η ίδια η Βάσο ως βιωμένη εμπειρία, και αυτό για μένα έχει μία σημασία, δραματουργικά πάλι έχει μία σημασία, το πώς έρχεται η μνήμη, το τι κρατάμε και πώς το μεταφέρουμε, δηλαδή στο αφήγημά μας. Ας πούμε, η μαμά μου την προηγούμενη φορά. Συγγνώμη. Θα έλεγα, ρε παιδί μου, στην αρχή μου έλεγες για τα φανάρια και όλη την ιστορία που άκουσες από κάποια άλλη που άκουσες στο μεταπτυχιακό. Δηλαδή το τι πληροφορίες εσύ κρατάς και τι εσύ μου μεταφέρεις και τι εγώ, η Νάγια, θα μεταφέρω παρακάτω ως ιστορία που άκουσα από μία κοπέλα που την άκουσα από μία άλλη. Δηλαδή, όλο αυτό το κύμα. Θεωρώ επίσης ότι σε όλη αυτή τη δουλειά που γίνεται, νομίζω έχει ένα ενδιαφέρον. Το τι γι' αυτό σε ρωτάω αν θυμάσαι κάτι θα έλεγες για τη μαμά σου. Και η μαμά μου που από την περιοχή δεν έχει ιδέα, την έχω πάει απλά σε 2 καφενεία και ένα θέατρο. Όταν έμαθε για το μεταξουργείο, για το εργοστάσιο και ότι έκλεισε. Ναι, μπράβο. Έλεγε συνέχεια, εγώ στεναχωρήθηκα που έκλεισε το μεταξουργείο, εγώ στεναχωρήθηκα. Το είχε πάρει προσωπικά, ναι. Ναι, έχω πάρει πολύ προσωπικό ότι συγκεκριμένα το συγκεκριμένο βιβλίο του πλέον δεν υπάρχει κιόλας κάτι. Ναι, και δεν έχει κανένα βίωμα η μαμά μου. Και εγώ ήθελα να ρωτήσω. Ναι. Γιατί είναι η ανάγκη να νιώσουμε λίγο ότι κάπου ανήκουμε, δεν ξέρω.
είδαμε και αποσπάσματα από κάποιες ταινίες. Η πρώτη ήταν του 1971 με τίτλο «Ο Καουμπόης του Μεταξουργείου» και σκηνοθέτη τον Παύλο Παρασχάκη σε σενάριο του Ναπολέοντα Ελευθερίου. Η ταινία ανήκει στο κύμα των ελληνικών λαϊκών κωμωδιών της εποχής με έντονα στοιχεία φάρσας και κοινωνικής σάτυρας, εστιάζοντας στη σύγκρουση ανάμεσα στην επαρχία και την πόλη, στον νεοπλουτισμό και την ψευδαίσθηση της αμερικάνικης επιτυχίας και του αμερικάνικου ονείρου. Η δεύτερη ταινία ήταν ένα ντοκιμαντέρ με τίτλο «Μεταξουργείο» και είναι μια δημιουργία της ομάδας ντοκιμαντέρ του Δήμου Αθηναίων το 2008, στα πλαίσια του εκπαιδευτικού προγράμματος κοντά στο μαγικό κόσμο του σινεμά, που στόχο έχει να φέρει τους δημότες σε επαφή με τη διαδικασία του κινηματογράφου. Το ντοκιμαντέρ ακολουθεί σαν πρωταγωνιστή της και αφηγητή της τον Μιχάλη, έναν ηθοποιό μουσικό του δρόμου και ζογκλέρ, ο οποίος είναι γεννημένος στην Ελλάδα από μετανάστες γονείς από την Νιγηρία. Το μεταξουργείο και αυτό λέξτε. Με άτομα που έχουν χάσει τις δουλειές τους, από αυτό, οπότε έχει και αυτό μέσα. Και είναι γεμάτο κοινωνικές αντιθέσεις. Ο πλούσιος θείος με το χρονικό, οι άλλοι που στις αυλίτσες και όλα αυτά. Που αυτά συνήθως τα προσπερνάς. Sorry που σε διακόπτω, απλώς σκέφτομαι ότι αυτά που περιγράφεις ήταν με ένα πολύ συγκεκριμένο φίλτρο. Δηλαδή, σκέφτομαι ότι αν εγώ έβλεπα την ταινία, μπορεί να μην τα εντόπιζα αυτά. Δηλαδή, το φίλτρο το οποίο κοιτάς, ας πούμε. Ναι. Και μπήκα να δω ταινία με το φίλτρο. Ναι, προφανώς. Δεν είναι εδώ μόνο η αλήθεια είναι, οπότε δεν θα βλέπω μόνο. Οπότε μπήκα με το πάμε να κάνουμε ανάλυση για το εργαστήριο. Ναι. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό που περιγράφεις τώρα. Εγώ εδώ έγραψα οι αυλές που κρατήσανε. Αυτό πάνω κάτω, δεν έχει κάτι τρελό βάθος, αλλά έχει κάποια στοιχεία που έχει. Ας πούμε, αυτό είναι καταπληκτικό που υπάρχει στα παλιά σπίτια και ακόμα κρατάνε. Αυτό που μου έλεγε μια κοπέλα είναι ότι επειδή οι ιδιοκτησίες, όχι των ναρκωτικών, τα υπόλοιπα τέλος πάντων, οι πιο ιδιωτικές κατοικίες, ας πούμε, ένα κτίριο π.χ. ενώ είναι το οικόπεδο, ας πούμε, δεν ήταν όλο, ανήκε σε πολλούς ιδιοκτήτες, π.χ. μπορεί να ήταν συγγενείς, μπορεί να μην γνωριζόταν καν. Η μία οικογένεια να είχε αυτό εδώ πίσω, η άλλη οικογένεια να είχε αυτό εδώ το κομμάτι, η άλλη οικογένεια αυτό το κομμάτι και η άλλη οικογένεια αυτό το κομμάτι. Οπότε μπορεί στο ίδιο κτίριο να είχαν διαφορετικές εισόδους και να ήταν πολλοί ιδιοκτήτες, πολλές διαφορετικές οικογένειες που μένανε π.χ. Οπότε, επειδή μετά με τις αντιπαροχές και όλα αυτά, ήταν πάρα πολύ δύσκολο να βρουν όλους αυτούς τους ιδιοκτήτες, ας πούμε, και επειδή υπήρχε και πάρα πολύ μεγάλη, λόγω του δημοσιοσύμματος και γενικά επειδή μέσα στο κέντρο, πάρα πολύ μεγάλη πιθανότητα να υπάρχουν αρχεία από κάτω. Γι' αυτόν τον λόγο έχουν μείνει πολλά κτίρια ανεκμετάλλευτα. Γιατί ένα άλλο project που κάνουμε με το Communitism πέρσι ήταν η καταγραφή των εγκαταλελειμμένων κτίριων πάλι στην ίδια περιοχή. Και τα εγκαταλελειμμένα κτίρια και τα χρησιμοποιητά βασικά είναι άπειρα. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να περάσει έναν δρόμο και να μην έχει τουλάχιστον ένα εγκαταλελειμμένο κτίριο. Αναφέρουμε επίσης ότι στο εργαστήριο ακούστηκαν και κάποια τραγούδια που αφορούν την περιοχή. Απλά δυστυχώς δεν έχει κρατηθεί ηχητικό υλικό από το σχολιασμό αυτών των τραγουδιών. Οι τίτλοι είναι «Μεταξουργείο», Κώστας Λιβαδάς, 2005. Επόμενη στάση «Μεταξουργείο», Radio Soul, 2014. Σωτηρία Μπέλου, «Μεταξουργείο», 1980. Μεταξουργείο, Γιουσουρούμ, 2021. Ο Μιστοκλής, Ρένα Κουμιώτη, δεκαετία του 60. Μεταξουργείο, Δημήτρης Μητροπάνος, 1992. Και τέλος, Αναπαλαίωση, Μπάμπης Τσέρτος, 2002. Τελειώνοντας, αξίζει να σημειωθεί ότι το υλικό που ακούσατε δημιουργήθηκε με διαδικασίες συμμετοχικού μοντάζ. Κατά τη διάρκεια του τρίτου εργαστηρίου, χρησιμοποίησαμε ψαλίδι, χαρτί και μολύβι και δημιουργήσαμε μια αναλογική σκαλέτα που ακολουθήθηκε στο τελικό μοντάζ. Κλείνοντας αυτό το ηχητικό ντοκιμαντέρ, θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλα τα άτομα που ήρθανε και συμμετείχανε τόσο ενεργά με τόσες ωραίες σκέψεις και στα 3 εργαστήρια. Ελένη, Μαρία, Μαρίλη, Ευαγγελία, Κωνσταντίνα, Αλέξανδρε, Νάγια και Βάσο, σας ευχαριστούμε από καρδιάς και ελπίζουμε αυτό το εργαστήριο να σας έμεινε ανεξίτηλο, όπως και σε εμάς, την Βασιλική, την Άννα και την Αυσικά, που μας έκανε να σκεφτούμε και να έρθουμε πιο κοντά σε αυτή την πολυδιάστατη και πολύμορφη περιοχή.
Ευχαριστούμε όλους όσους ακούσατε αυτό το ηχητικό ντοκιμαντέρ. Ελπίζουμε την επόμενη φορά που θα κάνετε βόλτα στο Μεταξουργείο να το δείτε ίσως και από ένα άλλο μάτι. Από την ομάδα Πόλη Spinners και την Αυσικά, καλή συνέχεια και τα λέμε στις πόλεις.